Γεια σας ρε παιδόπουλα, τι κάνετε? Πόσο καιρό έχουμε να τα πούμε? Έχουμε σίγουρα πάρα πολύ καιρό. Μην με ρωτήσετε γιατί έχουμε τόσο καιρό, γιατί το γιο μου και γιατί life happened κάπου στο μεταξύ και δεν είχα χρόνο να ασχοληθώ και με αυτή τη πτυχή της καριέρας μου. Σήμερα επέστρεψα με την αγαπημένη μου κατηγορία βίντεο, το οποίο λέγεται 10 σειρές που επιβάλλονται να δείτε. Δεν ξέρω από ποιον επιβάλλονται. Να πούμε ότι σας το επιβάλλω εγώ. Σας το επιβάλλω. Οπότε αφού το είπα πρέπει να τις δείτε. Αλλά πριν ξεκινήσω να πω ότι πήγα στους σινεμάδες και είδα 2 ταινίες τις οποίες πρωταγωνιστεί ο Πέδρο Πασχάλ και είναι το Fantastic Four και το Materialists, και πολύ mid ταινίες, και λυπάμαι πολύ γιατί όταν τον είχα πρώτο παρακολουθήσει στο Νάρκος ήταν καταπληκτικός και άκρως ερωτεύσιμος, και τώρα είναι flop, πολύ flop αυτές τις ταινίες. Τέλος πάντων, πάμε όμως να ξεκινήσουμε με τις δικές μας 10 καταπληκτικές σειρές που έχω να προτείνω. Να τονίσω εδώ πέρα ότι η σειρά που θα τις αναφέρουμε δεν είναι σειρά προτεραιότητας, δεν είναι σειρά προτίμησης, είναι απλά μια σειρά. Είναι σειρά για σειρές. Ποσοστιαία. Η πρώτη σειρά στη λίστα μας είναι η σειρά Slow Horses, η οποία ξεκίνησε να γυρίζεται το 2022 και γυρίζεται μέχρι και σήμερα, δηλαδή η 5η σεζόν θα βγει. Οπότε έχετε 4 ολόκληρες σεζόν μπροστά σας να απολαύσετε μέχρι να βγει η 5η. Νομίζω πρέπει να έχει 6 επεισόδια η κάθε σεζόν. Πρωταγωνιστής μας είναι ο Γκάρι Όλτμαν. Εάν δεν ξέρετε, είναι ο αστυνομικός στις ταινίες του Batman, ο Gordon. Η σειρά αφορά, να πούμε, τα μαύρα πρόβατα της MI5 και κάποιους blacklister πράκτορες οι οποίες απέτυχαν στην κανονική MI5, και τώρα υπάρχει το παράρτημα που είναι τα slow horses και τύπου αντί να τους διώξουν εντελώς κάνουν κάποιες χαμαλωδιές, γραφειοκρατία και τέτοια, αλλά είναι τρομερή, γιατί εκεί που είναι λίγο σοβαρή έχει το στοιχείο το κωμικό και είναι βασικά πολύ καλή ερμηνεία όλων των ηθοποιών, οπότε μας αρέσει. Νούμερο 2 είναι το Lost, ελληνιστή αγνοούμενη. Είναι μια σειρά η οποία ξεκίνησε το 2004 και ολοκληρώθηκε το 2010, οπότε για αυτούς που θέλουν να δουν μια σειρά και δεν θέλουν να περιμένουν τη νέα σεζόν 1 με 2 χρόνια να βγει, αυτή είναι η καλύτερη επιλογή σας. Είναι αμερικανική, είναι science fiction, πρόκειται για τους επιζήσαντες μιας πτήσης η οποία ξεκίνησε από το Σίδνεϊ με προορισμό το LA. Προσγειώθηκαν σε ένα νησί στο νότιο Ειρηνικό ωκεανό, μυστηριώδες νησί, με περίεργες άβρες. Το περισσότερο κομμάτι της σειράς εκτελήσεται στο νησί και πλαισιωτίζεται από κάποιες σκηνές του παρελθόντος όλων των ηθοποιών. Είναι από τις αγαπημένες μου σειρές αυτή, γιατί εάν κάτσεις να σκεφτείς πόσο παλιά είναι και την καταπληκτική πλοκή που έχει, κερδίζει. Στην τρίτη θέση έχουμε τη σειρά Black Snow. Είναι μια σειρά αυστραλιανής παραγωγής με 2 σεζόν. Η πρώτη σεζόν βγήκε το 2019 και η δεύτερη πρέπει να βγει ή στο τέλος του 24 ή στις αρχές του 25. Γενικότερα άργησε, γιατί COVID και γιατί κάποια στιγμή είχαν και την απεργία στην Αμερική, την απεργία των ηθοποιών. Οπότε ναι, δεν πιστεύω ότι θα αργήσει τόσο πολύ η τρίτη σεζόν, αλλά ας κρατάμε μικρό καλάθι με αυτά. Σε αυτή τη σειρά πρωταγωνιστεί ο Travis Fimmel, ο οποίος, για όσους δεν ξέρουν, ντροπή, είναι ο Ragnar στο Vikings. Υποδίεται τον αστυνομικό, ο οποίος αναλαμβάνει να λύσει άλλες υποθέσεις του παρελθόντος που είχαν τεθεί στον πάγο, γιατί κανείς δεν βρήκε ποτέ την απάντηση ή γιατί λαδώθηκαν διάφοροι για να την κλείσουν την υπόθεση. Δεν ξέρω γιατί έκανα έτσι. Και ταυτόχρονα έχει να αντιμετωπίσει και κάποια δικά του προσωπικά ζητήματα. Κάθε σεζόν είναι μια διαφορετική υπόθεση. Δεν έχω δει τη δεύτερη σεζόν, για να είμαι απολύτως ειλικρινής, αλλά έχω δει την πρώτη και μ' άρεσε πάρα πολύ γιατί είχαν δώσει πολύ σημασία στη λεπτομέρεια και είχε και ωραία plot twist, πράγματα που δεν είχα βάλει με το νου μου, δεν περίμενα να εξελιχθεί έτσι, και αυτό είναι κάτι γενικότερα που εκτιμώ και θεωρώ ότι θα εκτιμήσετε και εσείς.
Στην τέταρτη θέση συνεχίζουμε με κάτι λίγο πιο ανάλαφρο, το Abbott Elementary, το οποίο είναι ένα αμερικανικό mockumentary sitcom, όπως είναι το Office, απλά εδώ πρόκειται για σχολείο. Η πρωταγωνίστρια και η παραγωγός της, όχι, παραγωγός ή, ναι, παραγωγός είναι η Quinta Brunson, η οποία είναι πάρα πολύ αστεία, πάρα πολύ ταλαντούχα, το χιούμορ της είναι πολύ έξυπνο και έχω πιάσει τον εαυτό μου να γελάει φωναχτά με αυτή τη σειρά. Ίσως ταυτίζομαι και ένα τσάκ παραπάνω, γιατί σαν δασκάλα και εγώ νιώθω τις δυσκολίες που βιώνουν οι καθηγητές και οι δάσκαλοι γενικότερα. Σε αυτή τη σειρά ουσιαστικά οι βιντεολήπτες ακολουθούν τους δασκάλους μέσα στις τάξεις και στο lunch break και στα σπίτια τους, ξέρω εγώ λίγο. Βασικά το σχολείο, αυτό που ξέχασα να αναφέρω, είναι ότι είναι αμιγώς ένα μαύρο δημόσιο σχολείο της Φιλαδέλφειας. Γεγονός που το κάνει πιο αστείο σε στιγμές που έχουν και έναν λευκό μαθητή στην τάξη και γενικότερα νομίζω μπλέκεται πολύ εκεί που δεν γίνεται ρατσιστικό, εκεί που γίνεται λίγο περίεργο. Αυτό ακριβώς είναι, οπότε αν είστε αυτής της κατηγορίας χιούμορ, σας το συνιστώ. Πέμπτη θέση κάνουμε μια απότομη βουτιά λίγο σε πιο σοβαρά ύδατα και θα μιλήσουμε για το άσμα, για το καταπληκτικό, για το ανεπανάληπτο, για το ασύγκριτο, για το τρομερό The Walking Dead. Θεωρώ αυτός ο πρόλογος που έκανα δεν ήταν αρκετός για αυτή τη σειρά. Λοιπόν, είναι η καλύτερη zombie σειρά ever. Για να μην πω μεταποκαλυπτική, γιατί έχω τις επιφυλάξεις μου για κάποιες άλλες, που θα μιλήσω και άλλη φορά, αλλά ακούστε, το The Walking Dead, όχι το Fear the Walking Dead, το κανονικό, το ορθόδοξο, το original ρε παιδί μου, αυτό. Δεν χρειάζεται να πω κάτι άλλο, είναι γεμάτη σειρά, υπερχορταστική, 11 σεζόν, να φάνε κότες. Εάν δεν θέλετε να περιμένετε νέα σεζόν, αυτή να δείτε. Δεν έχω παρακολουθήσει ακόμη τις θυγατρικές, όπως είναι το City of Dead ή Dead City, τέλος πάντων, που παίζουν δύο από αυτή τη σειρά, ή το Daryl Dixon που παίζουν άλλοι δύο σε αυτή τη σειρά, ή The Ones Who Survive, κάπως έτσι νομίζω λέγεται, που παίζουν άλλοι δύο σε αυτή τη σειρά. Δεν τις έχω δει, δεν έχω βρει άκρη να τις δω, όχι ότι δεν ήθελα, γιατί τώρα με την πειρατεία δεν ξέρω τι γίνεται και δεν θα ήθελα να μου έρθουν 750 ευρουλάκια στην εφορία μου πρόστιμο. Οπότε ναι, στις πλατφόρμες που έχω κάνει συνδρομή δεν υπάρχουν αυτές τις σειρές. Στην έκτη θέση συναντάμε τη σειρά Three Body Problem, η οποία είναι μια αρκετά φρέσκια σειρά, είναι πολύ καινούρια, νομίζω βγήκε το 24, έβγαλε μία σεζόν και περιμένουμε τη δεύτερη, όποτε αποφασίσουν να τη βγάλω. Είναι αμερικανική, είναι science fiction, πρόκειται για μία παρέα κυρίως επιστημόνων, οι οποίοι έρχονται σε επαφή με ένα εξωγήινο σύμπαν και καλούνται μέσα από ένα τύπου virtual reality παιχνίδι, περίπου όμως, έτσι, γιατί μιλάμε για science fiction, οπότε δεν είναι ακριβώς VR, να λύσουν ένα πρόβλημα βασισμένο στη θεωρία του Νεύτωνα. Σίγουρα κάτι χάνω εκεί στους ορισμούς της φυσικής, ό,τι ξέρετε ξέρω, βασικά σίγουρα εσείς ξέρετε παραπάνω από εμένα. Η ουσία όμως είναι αυτή, είναι βασισμένο σε μια σειρά βιβλίων ενός κοινού συγγραφέα, το οποίο το όνομα προτιμώ να το γράψω, γιατί εγώ θα το, εάν πάνω το προφέρω, θα το τσακίσω, οπότε θα αφήσω εδώ το όνομα για να δώσουμε και τα credits στον άνθρωπο. Λοιπόν, από τη σειρά που έχω βάλει στη θέση νούμερο 7, θα καρφωθώ ότι φέτος το καλοκαίρι έκανα συνδρομή στο Shinobo, το οποίο αξίζει κάθε ευρώ, και η σειρά αυτή λέγεται Spaced. Είναι βρετανικής παραγωγής, ξεκίνησε το 1999, ολοκληρώθηκε το 2001, έχει 2 σεζόν, δυστυχώς δεν πήραμε τρίτη, γιατί οι πρωταγωνιστές υποδίονται δύο ανθρώπους, τον Tim και την Daisy, στα 20 κάτι τους, οι οποίοι πρέπει να υποδηθούν το ζευγάρι για να πείσουν την ιδιοκτήτρια ενός διαμερίσματος να τους το νοικιάσει. Έχει ένα περίεργο vibe, το οποίο είναι εντελώς
αγγλικό και 90s, early 2000s, το οποίο το κάνει ταυτόχρονα αμήχανο και αστείο. Δεν το έχω ξανασυναντήσει σε σειρά και οφείλω να πω ότι μου άρεσε πολύ και με εξέπληξε ότι κάτι τέτοιο μου άρεσε, κάτι τέτοιο έτσι έξυπνο και ταυτόχρονα χαζούλι. Οι πρωταγωνιστές είναι πάρα πολύ καλοί, νομίζω ήταν και συγγραφής της σειράς, ο Σάιμον Πεκ και η Τζέσικα Χάινς. Τον Σάιμον Πεκ κιόλας τον έχουμε δει και σε άλλες ταινίες και σειρές. Και εδώ θα κάνω μια παρένθεση και θα σας πω και μια ταινία στην οποία έπαιξε με τον Νικ Φρόστ, ο οποίος έπαιζε και στο Spaced και παίξαν μαζί στην ταινία και λέγεται Hot Fuzz. Είναι πάλι το ίδιο vibe με τη σειρά αυτή η ταινία και ενώ είναι αστεία, έχει και λίγο ανοησία, έχει και λίγο μηχανία. Νιώθω ότι δεν μπορώ να το εξηγήσω καλύτερα. Εάν βαριέστε να δείτε 2 ώρες ταινία, γιατί ήταν 2 ώρες ταινία, δείτε τη σειρά. Η σειρά για μένα άξιζε και μου αρέσει γιατί δεν το πήγαινε κάθε φορά, ρε παιδί μου, στο αναμενόμενο, στο ρομάντζ, αυτό που περιμένεις συνήθως από 2 ανθρώπους που πρέπει να υποδεθούν το ζευγάρι για να πάρουν το σπίτι. Ήταν καθαρά παρεΐστικο και αστείο και χύμα. Μου άρεσε. Στη θέση νούμερο 8, για να τιμήσουμε και το σπίτι μας, ιδάλλως θα πέσει να μας ιτζαγγίζει, όχι, είναι η σειρά The Tailor, ο ράφτης, αλλά τουρκιστή, Τερζή. Είναι, από ό,τι καταλάβετε, είναι τουρκική σειρά, είναι στο Netflix. Είναι μια σειρά η οποία κατάφερε, ναι μεν τουρκική, να μην είναι, να πω, εντελώς ψέμα, εντελώς θέατρο, πως είναι κάτι χαζά που βλέπουμε, κάτι ινδικής παραγωγής, λίγο Bollywood, λίγο που είναι, Χριστέ μου, ηθοποιία 0. Όχι, αυτή ήταν μια καλή σειρά, με αρκετά plot twist και πρόκειται για έναν πολύ διάσημο μόδιστρο, ράφτη, ο οποίος καλείται να ράψει τον ηφικό της μέλουσας συζύγου του φίλου του. Ταυτόχρονα έχει επιστρέψει και στο χωριό του, στην πόλη του, γιατί ήταν κάπου πιο αστικά και επέστρεψε κάπου, ξέρετε, πιο στα τα ελληνικά μου τι έχουν πάθει, πιο απόκεντρα. Επέστρεψε λοιπόν γιατί ο παππούς του πέθανε και έχει πλέον να φιλοξενήσει τον πατέρα του, ο οποίος δεν χαρακτηρίζεται ευθέως ως αυτιστικός, αλλά μεσά τον λέει ως mentally challenged, τέλος πάντων. Έχει 3 σεζόν και είναι ολοκληρωμένη και νομίζω ότι την είχα παρακολουθήσει όταν ήμουν ακόμα φοιτήτρια για να μην αφήσω τα τουρκικά μου να κρυώσουν. Τώρα τουρτουρίζουν προφανώς τα τουρκικά μου, αλλά ήταν μια πολύ αξιόλογη σειρά. Πολύ... Αχ, ωραία. Το τετράδιο μου έπεσε. Η σημειώση μου. Στη θέση νούμερο 9 έχουμε τη σειρά αυτού του ανθρώπου που προσφάτως, μάλιστα, σκεφτόμουν ότι με στεναχωρεί που δεν θα ξαναβγάλει μουσική ή τέλος πάντων στο άμεσο μέλλον. Και αυτός είναι ο Donald Glover και η σειρά του Mr. and Mrs. Smith. Είναι σειρά μία σεζόν, βγήκε το 24. Ό,τι ξέρετε για την ταινία, τη γνωστή της είναι ονόματι, με τον Brad Pitt και την Angelina Jolie, ξεχάστε τα, γιατί ούτε μία σχέση έχουν. Βασικά, ίσως έχουν μια μικρούλα, γιατί πάλι έχει να κάνει με πράκτορες, αλλά εδώ πρόκειται για 2 μοναχικούς πράκτορες. Οι πρωταγωνιστές είναι ο Donald Glover και η Maya Erskine, οι οποίοι προκειμένου να βγουν έτσι πάλι στην ενεργό δράση. Τι ώρα είναι και χτυπάει η καμπάνα. Αυτό το καμπαναριό ολοκλήρωσε, συνεχίζω κι εγώ. Πρέπει να υποδεθούν τους παντρεμένους προκειμένου να πάνε σε κάποιες αποστολές. Και βασικά αυτή είναι η βιτρίνα τους για να είναι και πιο πιστευτό. Το θέμα είναι ότι στην πορεία, πολύ αναμενόμενο, αναπτύσσουν feelings ο ένας για τον άλλον και εκεί λίγο το πράγμα περιπλέκεται. Αλλά μου αρέσει γιατί, δεν πιάνει το μεγαλύτερο μέρος της σειράς το μεταξύ του το τέατε. Είναι ένα κομμάτι και συνεχίζουμε με τις αποστολές, τα μπλεξίματα, τα κυνηγητά, την αγωνία, τα ψέματα, τα κρυφά, τα μυστικά. Η αλήθεια είναι ότι
έπιασα τον εαυτό μου σε πολλές στιγμές της σειράς να αγχώνεται και να σφίγγεται. Οπότε σημαίνει ότι το στόχο τους τον πέτυχαν. Έχουμε guest εμφανίσεις από Σάρα Πόλσον, Πολ Ντάνο, Αλεξάνδρ Σκάρσγκαρντ και Ρον Πέρμαν και πάρα πολλούς ακόμη. Οπότε να το δείτε, γιατί φυσικά νομίζω αξίζει κιόλας και για τους ανθρώπους που έχουν φέρει να κάνουν κάμεο σε αυτή τη σειρά. Και κλείνω αυτό το καταπληκτικό δεκάρι, καταπληκτικότατο δεκάρι σειρών με το High Fidelity. Και δεν εννοώ την ταινία, εννοώ τη σειρά. Έχτισε το μεταξύ την προσδοκία, νιώθω, και μπορεί κάποιοι να απογοητεύτηκαν, αλλά δεν πειράζει καθόλου. Είναι μία σεζόν, βγήκε το 2020, δεν έβγαλαν δεύτερη, δεν ξέρω γιατί. Η Zoe Kravitz λοιπόν πάρα πολύ συχνά σπάει το τέταρτο τείχος, όπως η πολύ αγαπημένη μας Fleabag, και μας μιλάει για διάφορες φάσεις της ζωής της, για το πώς προσπαθεί να ξεπεράσει ένα μεγάλο χωρισμό, και όλα αυτά τα συνδέει με διάφορες playlist, γιατί η δουλειά της βασικά είναι σε ένα δισκάδικο έτσι της γειτονιάς, οπότε καταλαβαίνετε ότι το στοιχείο της μουσικής είναι πολύ ενεργό και νομίζω ότι γι' αυτό μου αρέσει πιο πολύ η ταινία, η σειρά, η αλήθεια πάει μπροστά. Εν τω μεταξύ, fun fact, στην ταινία παίζει η μητέρα της Zoe Kravitz και στη σειρά παίζει η κόρη. Δεν ακούστηκε τόσο φαν όσο θα ήθελα, αλλά ήταν φαν για μένα, εντάξει. Είχε την ψήφο εμπιστοσύνης για μένα, γι' αυτό και πήρε και τη θέση στο δεκάρι μας. Εν τω μεταξύ, αν δεν κάνω λάθος, βασικά πρέπει να το ζυγίσω αυτό πριν το πω, περιμένετε. Περίπου έχω βάλει σειρά από κάθε ήπειρο, περίπου. Γιατί δεν έχουν βγάλει σειρά στην Ανταρκτική. Άγιωστέ. Αυτό ήταν λοιπόν... χτύπησα το χέρι μου. Ωραία. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Άρχισα λίγο, γενικότερα, να επανέλθω, όμως σας αντάμεψα με 10 πολύ αξιόλογες σειρές, για να έχετε κάτι να δείτε τώρα που δεν χρειάζεται να υπάρχει λόγος για όλα. Απλά μπορείτε να καθίσετε και να δείτε σειρά, τελεία. Ναι, γιατί θέλω να είμαι από αυτούς που θα πούν τώρα που έρχεται η εξεταστική είναι η κατάλληλη ευκαιρία για να μην διαβάσετε. Δεν θέλω να είμαι από αυτούς που ενθαρρύνουν τους φοιτητές να μην διαβάζουν. Δεν λέω ότι δεν το κάνω. Βασικά θα σας πω, για να με δείτε εγγυημένα πιο σύντομα, κάπου εδώ θα βάλω το Instagram μου, για να έρθετε να με δείτε, να λέω κάθε μέρα εκεί στα story τα δικά μου, το θέατρο του παραλόγου γενικότερα, ναι, και να μην σας λείψω. Νομίζω αυτό ήταν, ήρθε η ώρα να πούμε αντίο. Με πονάει. Εντάξει, θα ζήσω. Μέχρι την επόμενη φορά να πίνετε νερό, να τρώτε φρούτα. Τώρα τι να πω, να διαβάζετε καλοκαιριάτικα. Ποιος θα διαβάσει καλοκαιριάτικα? Όσοι χρωστάτε όμως διαβάστε για να τελειώνουμε, γιατί πρέπει να πάρουμε και αυτά τα πτυχία επιτέλους. Και τι άλλο? Και να βλέπετε σειρές, παιδιά, και να αγαπάτε. Σας φιλώ γλυκά.